Μπράβο. Άλλο τώρα. Πες άλλο. Πες άλλο. Δείξε το σοφά που έτσι λένε και τραγουδάει. Ναι, παίξε ένα ακόμα να το γράψουμε και μετά, έλα. Και μετά θα σου το δείξω. Παίξε ένα ακόμα. Παίξε ένα ακόμα, παίξε ένα ακόμα. Ποιο θα πεις? Άνοιξε και ζυσάκι, πες, έλα. Πες και το μάνα θέλω να παντρεύω τώρα. Βαπέα τον κύριο. Παναία σου μελά. Πίσον και ένα γιατί με ύψη. Τσόνι. Μπράβο!